δεν βλέπω κανένα δρόμο. Και κανένα λόγο δεν βλέπω. Πού ξεφύτρωσε αυτό? Πάε στο ναό. Ο Μαρίνος ο Φιτσινάρης. Ελιξίριο μακροζωίας. Αφροδισιακό. Πιέτο, σου χρειάζεται. Το πίνω εγώ, μου αρέσει. Όχι, όχι. Όχι. Καταλαβαίνεις ότι βιάζομαι. Καταλαβαίνω ότι όποιος βιάζεται... Κοντά. Τι θέλαν όλοι αυτοί και ερχόντουσαν σε σένα? Παρέα. Ωραία, τι λύθιος βέβαια. Κακό βότανο δεν υπάρχει. Μοναχά κατσί ανθρώπι. Ρε μανία με το δεντρολίβανα.